Λοιπόν, το ζυμωτήριο είναι έτοιμο. Θα γίνει η πρώτη δοκιμή. Χωρίς φορτίο βέβαια. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ. Εδώ υπάρχει ένας διακόπτης ασφαλείας. Εδώ υπάρχει ένας διακόπτης που μας ρυθμίζει το αριστερά-δεξιά αναλόγως πώς θέλουμε να ζυμώσουμε. Και εδώ υπάρχει ένας ποδοδιακόπτης. Όταν θέλουμε να κάνουμε πλήρωση στις σακούλες, το πατάμε με το πόδι. Λοιπόν, αυτό είναι το αριστερόστροφα. Σταματάμε και γυρνάμε αριστερόστροφα. Κλείνοντας αυτόν τον διακόπτη, δίνουμε εντολή πλέον να δουλέψει με τον ποδοδιακόπτη. Είτε αριστερά, είτε δεξιά. Και ο Θεός βοηθός.